Συνεχίζουν τις δυναμικές κινητοποιήσεις του Οδωρικός Λαός, όπως ονομάζεται η κίνηση πολιτών, δήμων, του Λιδωρικίου και των Βαρδουσίων, που προχώρησε σε ειρηνική διαμαρτυρία το πρωί του Σαββάτου αντιλιοστάσεως της ΕΙΔΑΠ στη λίμνη του Μόρνου, ζητώντας να διορθωθεί το σχέδιο Καλλικράτης που προβλέπει Δήμο Δωριαίων με έδρα το Εφπάλιο και όχι το Λιδωρίκι. Στη διαμαρτυρία συμμετείχαν δεκάδες κάτοικοι της περιοχής όλων των ηλικιών, ενώ το παρόν έδωσαν εκπρόσωποι φορέων της περιοχής. Ανάμεσά τους και ο Δήμαρχος Λιδωρικίου Γιώργος Κουλούλας. Η συγκέντρωση ήταν ήρεμη και οι πολίτες φώναζαν συνθήματα κατά του σχεδίου της διοικητικής μεταρρύθμισης που διχάζει έντονα τον ομό. Στο σημείο βρέθηκαν από νωρίς το πρωί ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις, καθώς οι κάτοικοι είχαν προειδοποιήσει ότι υπήρχε κίνδυνος να διακοπεί η υδροδότηση της Αθήνας. Οι φορείς και οι κάτοικοι είναι αποφασισμένοι να συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις τους μέχρι να επιτευχθεί ο στόχος τους, που δεν είναι άλλος από το να γίνει το Λιδωρίκι έδρα του νέου διαβριμένου Δήμου Δωρίδας. Υπάρχει αγανάκτηση σε όλα τα μέρη, σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της Δωρικής Γης. Οι σύλλογοι, οι πρόεδροι πολιτιστικών συλλόγων, τα τοπικά συμβούλια είναι ανάστατα. Αποφασίζουμε ομόφωνα, ζητούμε τη δημιουργία ορεινού Δήμου σύμφωνα με το πνεύμα του Καλλικράτη, αφού είμαστε η περιοχή στην οποία βρίσκονται δύο από τα ψηλότερα βουνά της Ελλάδας, Γκιόνας και Βαρδούσκια, και το έδαφος είναι 100% ορεινό. Β' και πιο σημαντικό, αν τούτο δεν καταστεί δυνατό και παραμείνουν δύο οι Δήμοι στον νομό Φωκίδας, με συντριπτική πλειοψηφία ζητούμε ο Δήμος Δωρίδας να έχει πρωτεύουσα τη φυσική του έδρα, το Λιδωρίκι, και είναι πέραν των άλλων και έτοιμο από απόψεως υποδομών για να ανταποκριθεί στις νέες απαντήσεις. Δεν μπορούμε να κατανοήσουμε τη σκοπιμότητα μιας τέτοιας απόφασης, η οποία αντιτίθεται σε όλες τις αρχές που περιγράφονται στο κείμενο που έδωσε η κυβέρνηση για διαβούλευση και οι οποίες θα πρέπει να είναι οδηγός για τη συνένωση των Δήμων. Συγκεκριμένα, οι νέες χωροθετήσεις θα πρέπει να γίνουν με αντικειμενικά, γεωγραφικά, δημογραφικά, αναπτυξιακά και άλλα κριτήρια. Έτσι λοιπόν, ένα δημοτικό διαμέρισμα Βραΐλα, το οποίο ανήκει γεωγραφικά διοικητικά στην ορεινή Φωκίδα και οι κάτοικοι του εξυπηρετούνται από υπηρεσίες που εδρεύουν στο Λιδωρίκι, εσείς αποφασίσατε ανέτια να αλλάξουν πόλη. Να σημειωθεί ότι η συγκεκριμένη ενέργεια ήταν η δεύτερη μέσα σε λίγες ημέρες μεγάλη κινητοποίηση, καθώς την προηγούμενη Δευτέρα κάτοικοι, μαθητές και φορείς είχαν κλείσει την παλαιά εθνική οδό Άμφισσας Λιδωρικίου στην διασταύρωση της Εραντινής. Διαδηλώσαμε ειρηνικά για να μην δώσουμε το δικαίωμα σε κανέναν να συκοφαντήσει και να κατηγορήσει το δίκαιο αγώνα μας. Σήμερα όμως είναι μόνο η αρχή, γιατί στη συνέχεια θα υπάρξουν μεγαλύτερες κινητοποιήσεις, μεγαλύτερη ένταση και δεν μπορεί να εγγυηθεί κανείς το αποτέλεσμα όλων αυτών των ενεργειών. Ελπίζουμε η πολιτεία να κατανοήσει το δίκαιο του αγώνα μας και να επιτανεύσει η λογική, να μεταφέρει η έδρα εκεί που πρέπει, στο Λιδωρίκι. Σήμερα συμβολικά διαδήλωσε το Λιδωρίκι, διεκδικώντας αυτό που το ανήκει. Πιστεύω πως το μήνυμα το έχει πάρει η πολιτεία. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανείς ανημέρωτος στα ανώτερα κλιμάκια. Ήδη το δικαιό μας φαίνεται, το πρωτοφωνάζουν όλοι οι σύλλογοι, όλοι οι φορείς, όλοι, όχι από την περιοχή μόνο του Λιδωρικίου, αλλά και όλων των συλλόγων Βορειοδυτικής Δωρίδας και η Φωκίδα, πιστεύει αυτή τη στιγμή, αν γινόταν ένα δημοψήφισμα, πως 90%, να μην πω 100%, θα λέγαν όλοι πως το Λιδωρίκι είναι έδρα της επαρχίας Δωρίδος. Αυτό το ανοσιούργημα που έγινε και η προσβολή στο Λιδωρίκι, πιστεύω πως πρέπει οπωσδήποτε να επαναρθωθεί. Εμείς κάνουμε οποιασδήποτε ενέργειες, αλλά θα συγκρατούμε το πλήθος μας όσο μπορούμε. Αλλά η εξαγρίωση είναι τέτοια που πιστεύω, αν σε αυτή τη φάση ήταν ελληνικό, σε επόμενη φάση διακρίνω πως θα αχυθεί αίμα. Είναι διατεθειμένοι οι πολίτες μας να ματώσουν. Εν τω μεταξύ, σε ολόκληρη την πόλη του Λιδωρικίου έχουν αναρτηθεί μαύρες σημαίες. Σε σπίτια, καταστήματα, πλατείες και δρόμους, οι μαύρες σημαίες κυριαρχούν και δείχνουν την πρόθεση των πολιτών να μην σταματήσουν να διεκδικούν την έδρα του νέου Δήμου.